Αλλά ζούμε by XM, η εκπομπή που έρχεται για να αλλάξει ουσιαστικά και ριζικά τις ζωές συνανθρώπων μας. Η εκπομπή που κύριο στόχο έχει να στηρίξει ευπαθείς ομάδες που ζουν κάτω από δύσκολες συνθήκες στο θέμα στέγασης. Παρέα λοιπόν με την XM, τον χορηγό της εκπομπής, ερχόμαστε για να δώσουμε ελπίδα, χαμόγελα, αγάπη. Μία απόφαση που σκοπό και στόχο έχει την ευαισθητοποίηση της κοινωνίας μας και της ανάγκης προσφοράς και βοήθειας όπου χρειάζεται. Σε αυτήν την αποστολή αγάπης σας θέλουμε όλους δίπλα μας. Μείνετε συντονισμένοι γιατί το αλλάζουμε by XM έρχεται.